Γεια σας παιδιά, Game Kostas εδώ πέρα. Σήμερα θα παίξουμε Clash Royale. Κράτησα αυτό εδώ το chest, το διαμαντένιο, για να το ανοίξουμε μαζί. Και αυτά τα free chest. Τώρα θα τα ανοίξουμε. Θα αρχίσουμε με τα free chest. Δεν έχω πολλά λεφτά. Επίσης έχω λίγο άχρηστους στρατιώτες. Να, μισό λεπτό. Θα σας δείξω τώρα. Αυτοί είναι οι στρατιώτες μου. Δεν αναβαθμίζω γιατί θέλω να για μια ομάδα. Χρειάζομαι ακόμα πολλά λεφτά. Ναι, μαντένιο. Για να δούμε τι θα μας δώσει. Αυτά. Ωραία. Ωραία, αυτά τα ήθελα πάρα πολύ. Για να φτιάξουμε. Πρώτα απ' όλα θα αναβαθμίσουμε το ΠΕΚΑ. Τέλεια. Μετά θα βγάλουμε... ποιο να βγάλουμε τώρα? Αυτό εδώ. Βγάλουμε τέλος πάντων, αυτή τη φορά αυτήν εδώ δεν την αναβαθμίσουμε επειδή είναι καλή. Θα αναβαθμίσουμε και αυτήν. Αρχίζει η μάχη. Θέλω να με νικήσει. Βασικά αυτό είναι το πρόβλημα στο παιχνίδι. Εγώ συνήθως πάω και επιτύχουμε σε αυτό εδώ το κάστρο, το πλαϊνό. Ναι. Θα βάλουμε κάπου εδώ και τον πέτυχε. Μισό εδώ να μας φορτώσουνε. 9 θέλουμε. Και το γίγαντα. Βάλουμε και ένα ΠΕΚΑ εδώ πέρα για προστασία. Τέλος πέθανε αυτός με το άλογο. Να τον πετύχει? Ναι, τον πέτυχε. Θα χαλάσουμε τώρα έναν μπόμπερ. Μέχρι στιγμής καλά τα έχουμε πάει.
Τώρα θα μου πει κανένα βλακεία. Θα σταμάτησα, ωραία. Από ό,τι φαίνεται θα χάσουμε. Εντάξει, δεν είμαστε πάρα καλοί. Δεν πειράζει όμως. Εδώ πέρα κοντά θα κλείσω το βίντεο, επειδή δεν θα μπορεί να ανεβαστεί. Αυτό ήταν το βίντεο. Γεια σας.